Καλημέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Είμαι ο Δημήτρης και βλέπετε Moto Action. Το θέμα του σημερινού βίντεο έχει να κάνει με το φωτισμό της μοτοσικλέτας μας και πιο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε σχετικά με τις λάμπες LED, τι πλεονεκτήματα και τι μειονεκτήματα έχουν, για το αν αξίζει κάποιος να τοποθετήσει στη μοτοσικλέτα του και για το τέλος θα αφήσω ένα πάρα πολύ σημαντικό tip, το οποίο αν προσέξει αυτός που θέλει να κάνει τη μετάβαση από κοινές λάμπες θα τον βοηθήσει να κάνει τη σωστή επιλογή και να μην πετάξει τα λεφτά του αγοράζοντας κάποιον λάθος τύπο λάμπας, ο οποίος όχι μόνο δεν θα λειτουργεί σωστά, αλλά πολύ πιθανώς να παράγει και λιγότερο φως συγκριτικά με τις εργοστασιακές λάμπες της μοτοσικλέτας του. Και είναι ίσως ο πιο σημαντικός παράγοντας που θα πρέπει να κοιτάξουμε πρωτού αγοράσουμε το οποιοδήποτε kit αντικατάστασης με λάμπες LED, οι οποίες έχουν μπει πλέον για τα καλά στη ζωή μας και εφαρμόζονται πλέον και σε εργοστασιακές υλοποιήσεις οχημάτων, είτε είναι αυτοκίνητα, είτε είναι δίκυκλα, είτε οτιδήποτε. Που αυτό από μόνο του πιστεύω ότι είναι ένα επιχείρημα το οποίο αναδεικνύει την ανωτερότητα συγκριτικά με τις παλαιότερες τεχνολογίες λάμπες αλογόνου. Αλλά πρωτού συνεχίσω το βίντεο, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον φίλο μου από τον Πειραιά, ο οποίος είναι πιστός τηλεθεατής του καναλιού από την στιγμή που ξεκίνησε και τον ευχαριστώ γι' αυτό, διότι το σημερινό θέμα ήταν δική του ιδέα. Και θα ήθελα να παρακινήσω και εσάς, εάν έχετε κάποια ιδέα, την αφήνετε κάτω στα σχόλια και αν είστε νέοι στο κανάλι μπορείτε να κάνετε και την εγγραφή σας, έτσι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν τα βίντεο αυτά θα ανέβουν. Και θα ξεκινήσουμε κάνοντας μια γενικότερη αναφορά σχετικά με τις λάμπες που τοποθετούσαμε τόσα χρόνια, ξεκινώντας από τις αλογόνου, οι οποίες σιγά σιγά εξελίχθηκαν, βγήκαν και κάποιες όπως οι Night Breakers, τις οποίες είχα δοκιμάσει και ήταν πολύ αποτελεσματικές συγκριτικά με τις απλές, αλλά είχαν πολύ μικρότερη διάρκεια ζωής. Τις λάμπες αλογόνου τις διαδέχτηκαν τα Xenon ή μάλλον πιο σωστά τα Xenon, όπως είναι η σωστή προφορά, τα οποία είχαν διαφορετικό τρόπο λειτουργίας, είχαν και τον μετασχηματιστή και χαρακτηριζόντουσαν από το ιδιαίτερα δυνατό και έντονο φως. Εννοείται η απόχρωση έχει να κάνει με τα Kelvin, τα οποία καθορίζουν τη θερμότητα του φωτός, όσο πιο λίγα τόσο πιο θερμό, δηλαδή πιο κίτρινο, ενώ όσο πιο πολλά Kelvin τόσο πιο μόβ είναι το φως. Το κλασικό λευκό φως ημέρας είναι κάπου στις 5.000 Kelvin. Οτιδήποτε κάτω από αυτό αρχίζει να κυτρινίζει και οτιδήποτε πάνω από αυτό αρχίζει να μπλεδίζει, ας το πούμε. Συνήθως τα περισσότερα kit Xenon και LED είναι ή 6 ή 8.000 Kelvin. Και επίσης ένα άλλο θετικό είναι πως χρειαζόντουσαν λιγότερα watts, παρά το δυνατότερο φως τους. Από την άλλη όμως είχαν κάποια σημαντικά αρνητικά και αυτά εκτός από το υψηλό κόστος τους είχαν να κάνουν και με την αξιοπιστία τους. Πολλά από αυτά είτε έπεφταν σε απόδοση, είτε μπλέδιζαν, είτε άρχισαν να τρεμοπαίζουν, είτε να καίγονται και τις περισσότερες φορές αιτία ήταν κάποια βλάβη του μετασχηματιστή. Και εδώ πέρα κάπου έρχεται η τεχνολογία των φώτων LED ή μάλλον πιο σωστά LED, τα οποία πλέον έχουν εξελιχθεί τόσο πολύ που είναι σαν να μην έχουν μειονεκτήματα. Και κάπου εδώ θα αναφέρουμε μερικά από τα υπέρ και τα κατά, έτσι ώστε να μπορεί να κρίνει ο υποψήφιος αγοραστής αν αξίζει να προχωρήσει στη διαδικασία αντικατάστασης με λάμπες LED ή όχι. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε με τα υπέρ, εκ των οποίων το πρώτο από αυτά έχει να κάνει με τον ελέφαντα στο δωμάτιο που λέμε και είναι ο δυνατότερος φωτισμός. Η υψηλότερη ένταση αλλά και ποσότητα φωτός η οποία παράγουν. Πιο συγκεκριμένα, μία λάμπα αλογόνου κατά μέσο όρο παράγει 1000 lumens φωτός. Τα lumens είναι η μέτρηση της ισχύς του φωτός από την πηγή του, δηλαδή από την λάμπα. Σε αντίθεση με τα LED, τα οποία κατά μέσο όρο είναι γύρω στις 3.500 lumens. Οπότε, όπως μπορούμε να καταλάβουμε, παράγουν περίπου 3,5 φορές περισσότερο φως. Και αυτό φυσικά είναι το νούμερο 1 για το οποίο τα προτιμάνε οι περισσότεροι από εμάς. Παρόλα αυτά, και περνάμε στο δεύτερο υπέρ, με μικρότερη ανάγκη από ρεύμα. Δηλαδή, μια λάμπα αλογόνου είναι στα 55 watts, σε αντίθεση με τις λάμπες LED, οι οποίες είναι στα 35. Υπάρχουν βέβαια και με 55, αλλά πιστεύω πως δεν χρειάζεται να τις προτιμήσει κάποιος, και αυτό είναι ένα μεγάλο θετικό, διότι δεν ζορίζεται και δεν αποφορτίζεται τόσο έντονα η μπαταρία όταν ο κινητήρας δεν λειτουργεί. Το επόμενο θετικό έχει να κάνει με το γεγονός ότι παράγουν απειροελάχιστη έως μηδενική θερμότητα στο φανάρι, σε αντίθεση με τις κοινές λάμπες αλογόνου, που πολλές φορές όταν δουλεύουν για ώρα και πας να πιάσεις το κρίσταλο σχεδόν σου καίει το χέρι. Και το επόμενο με τη σειρά του, και αυτό είναι ένα πολύ δυνατό προτέρημα των λαμπών LED, και έχει να κάνει με την μεγαλύτερη διάρκεια ζωής, βασικά με την πολύ μεγαλύτερη διάρκεια ζωής συγκριτικά με τις λάμπες αλογόνου. Οπότε αυτά, φίλοι μου, ήταν τα κυριότερα θετικά. Και θα περάσουμε ευθύς αμέσως να πούμε και μερικά από τα αρνητικά, τα οποία θα συναντήσει κάποιος ο οποίος έχει τοποθετήσει λάμπες LED στη μοτοσικλέτα του. Και θα ξεκινήσουμε αρχικά από το κόστος, που δεν θα έλεγα ότι απαραίτητα είναι κάτι αρνητικό, θα σας εξηγήσω στην πορεία τον λόγο.
το οποίο ξεκινάει από περίπου 30 ευρώ και μπορεί να ξεπεράσει ακόμα και τα 100 ευρώ, ανάλογα τον τύπο, την ποιότητα. Κρατάμε βέβαια στο μυαλό ότι δεν είναι απαραίτητος νόμος ότι κάτι το οποίο κοστίζει λίγο παραπάνω είναι απαραίτητα και καλύτερο. Στο eBay μπορούμε να βρούμε πάρα πολύ καλά προϊόντα και να κάνουμε μια πολύ καλή διασταύρωση τιμών. Σε κάθε περίπτωση πάντως πρέπει να κρατάμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, αν βάλουμε τα σωστά LED στη μηχανή μας, θα τη συνοδέψουν για το υπόλοιπο της ζωής της. Σε αντίθεση με τις λάμπες αλογόνου και ειδικά άμα βάζαμε κάποιες night breaker, οι οποίες ήταν πολύ δημοφιλείς και όχι άδικα, το κόστος τους ξεκινούσε από κοντά στα 30 ευρώ και μπορούσε να φτάσει ακόμα και τα 50, ανάλογα τον τύπο λάμπας, τις οποίες μπορεί να τις αντικαθιστούσαμε ακόμα και 3 φορές το χρόνο. Και προχωράμε στο επόμενο αρνητικό, το οποίο έχει να κάνει με κάποια καιρικά φαινόμενα, όπως για παράδειγμα σε καταστάσεις ομίχλης ή χιονόπτωσης. Σε μερικές περιπτώσεις είναι λίγο πιο δύσκολη η ορατότητα συγκριτικά με τις απλές λάμπες αλογόνου. Αφενός διότι τα LED έχουν πιο ψυχρό χρώμα, τα Kelvin που λέγαμε στην αρχή, και αφετέρου όλο αυτό το περισσότερο φως, η ένταση και η μεγαλύτερη ισχύ του, ειδικά σε περιπτώσεις ομίχλης, δεν λειτουργεί πάντα θετικά. Και όσον αφορά τα χιόνια, ειδικά στις άκρες του δρόμου, είναι πιο δύσκολο να τα διακρίνεις, διότι η απόχρωση του φωτός είναι στο ίδιο χρώμα. Το αμέσως επόμενο έχει να κάνει σχετικά με τα φλασάκια, τα οποία φυσικά εννοείται οι περισσότεροι αντικαθιστούν στη μοτοσυκλέτα τους με κάποιο LED, κυρίως για λόγους αισθητικής, τα οποία όταν τα αντικαθιστούμε, επειδή έχουν λιγότερη απόαιτηση σε ρεύμα, αποσυντονίζονται και παράγουν αυτό το γρήγορο αναβόσβημα που σίγουρα όλοι μας τα έχουμε παρατηρήσει. Που βέβαια μπορεί να επιληθεί αυτό, εκτός από κάποιες πατέντες ηλεκτρολόγων, μπορείς να προμηθευτείς κάποια ρελέ, εκ των οποίων σε πολλά από αυτά μπορείς να ρυθμίσεις εσύ το διάστημα το οποίο θέλεις να αναβοσβήνει με ακρίβεια κλάσματος δευτερολέπτου. Και περνάμε γρήγορα στο επόμενο, το οποίο έχει να κάνει με την τοποθέτησή τους, όπου στις περισσότερες περιπτώσεις ίσως να χρειαστεί κάποια ψιλοπατέντα, διότι πιθανώς να μην χωρέσει ο μετασχηματιστής τους και το καλώδιο μέσα στην υποδοχή του φαναριού. Οπότε ίσως να χρειαστεί να ανοίξουμε μια τομή. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση και να πω πως θα πρέπει να προτιμάμε kit LED με εξωτερικό μετασχηματιστή και όχι με ενσωματωμένο, αυτά δηλαδή που είναι ουσιαστικά λάμπες, ο ανεμιστήρας από πίσω και είναι μέσα ενσωματωμένο όλο, διότι αφενός έχουν και μεγαλύτερη ένταση φωτός και αφετέρου είναι και πιο αξιόπιστα, δεν χαλάνε. Οπότε το έχουμε και αυτό κατά νου. Σε κάθε περίπτωση πάντως όταν ακούτε για καλώδια και μετασχηματιστές, μην φαντάζεστε αυτά που είχαν τα ξένων. Καμία σχέση, πολύ πιο compact, πολύ πιο μικρά σε διαστάσεις, δεν υπάρχει σύγκριση. Και προχωράμε στο επόμενο, το οποίο έχει να κάνει με την αντανάκλαση κάποιων πινακίδων κυκλοφορίας, ειδικά σε οδικό δίκτυο το οποίο δεν έχει φωτισμό, όπου είναι λίγο παραπάνω έντονη και σε πολλές περιπτώσεις ακόμα και ενοχλητική στα μάτια του οδηγού. Βέβαια αυτό σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να σχετιστεί άμεσα με το επόμενο αρνητικό που θα πούμε, το οποίο έχει να κάνει ότι στις περισσότερες περιπτώσεις τυφλώνουν το προπορευόμενο αλλά και το αντιθέτως ερχόμενο όχημα. Αφενός λόγω υψηλότερης έντασης φωτός, αλλά κυρίως λόγω μη σωστής ρύθμισης. Όταν λέω ρύθμιση, παιδιά, αυτό κυρίως έχει να κάνει με αυτοκίνητα. Δεν γνωρίζω αν ισχύουν ακριβώς τα ίδια πράγματα και για τις μοτοσικλέτες. Αυτό γίνεται με κάποιες μετρήσεις σε έναν κάθετο τοίχο, όπου τα φανάρια του οχήματος πρέπει να απέχουν μια συγκεκριμένη απόσταση και να φέγγουν σε ένα συγκεκριμένο ύψος. Το αυτοκίνητο σταδιακά αρχίζει να κάνει όπισθεν κάποια συγκεκριμένη απόσταση και το προκαθορισμένο ύψος, το σημείο δηλαδή που διακόπτεται, ας το πούμε, το φως, δεν πρέπει να είναι διαφορετικό. Δεν πρέπει δηλαδή να ανέβει παραπάνω, είτε είναι στο κοντινό σημείο ως προς τον τοίχο, είτε είναι στο μακρινό. Υπάρχει τέλος πάντων μια διαδικασία που πρέπει να ακολουθηθεί. Στη μηχανή, παιδιά, για να είμαι ειλικρινής, δεν το έχω ψάξει, δεν το γνωρίζω, να σας πω την αλήθεια. Αλλά παρόλα αυτά μπορούμε, άμα θέλουμε, να τα κατεβάσουμε λίγο τα φανάρια. Εγώ προσωπικά στο Tiger έχω κατεβάσει λίγο παραπάνω το αριστερό φανάρι. Αλλά και πάλι όταν η μηχανή πλαγιάζει, ειδικά σε δεξιές στροφές, πάλι μπορείς πολύ εύκολα να τυφλώσεις το αντιθέτως ερχόμενο όχημα. Οπότε αυτό, φίλοι μου, είναι ένα από τα αρνητικά και πάλι δεν σημαίνει ότι απαραίτητα όλα τυφλώνουν με τον ίδιο τρόπο. Άλλα περισσότερο, άλλα λιγότερο και άλλα μπορεί και καθόλου. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με την σωστή ρύθμιση, αλλά και με τη σωστή λάμπα που θα πρέπει να επιλέξουμε. Και παίρνω πάσα για το επόμενο θέμα, που είναι το tip το οποίο σας υποσχέθηκα στην αρχή του βίντεο και πρέπει οπωσδήποτε να το δώσουμε βάση αν δεν θέλουμε να κάνουμε λάθος επιλογή. Και έχει να κάνει με τον τύπο λαμπτήρα, το πώς αλλά και πού είναι τοποθετημένα τα πάνελ πάνω στη λάμπα. Τα περισσότερα έχουν ένα πάνελ από τη μία μεριά και ένα από την άλλη. Υπάρχουν βέβαια και τα 360 μοιρών που είναι πολύγωνα και σε κάθε πλευρά έχουν και LED ή ακόμα και στο πάνω μέρος, στην κεφαλή.
όπου παρένθεση κάτι τέτοιο δεν σημαίνει περισσότερο φως, ίσα ίσα μπορεί να σημαίνει και λιγότερο σε πολλές περιπτώσεις, αλλά κυρίως μπορεί να έχει αρνητικό αντίκτυπο όσον αφορά την αξιοπιστία και τη μακροζωία λόγω υπερθέρμανσης σε μερικές περιπτώσεις. Αυτά μπορεί να είναι καλά είτε για να φωτίζουν κάποια πινακίδα, κάποιον αποθηκευτικό χώρο, κάποιο ντουλαπάκι κτλ. Αλλά όχι για κατευθυνόμενο από κάτωπτρο φως. Αυτό που πρέπει να κρατάμε στο μυαλό μας είναι ότι πρέπει η λάμπα LED να προσομοιάζει όσο το δυνατόν καλύτερα μία λάμπα αλογόνου. Και ειδικά όταν μιλάμε για πολυεδρικό κάτωπτρο και όχι κάποιον προτζέκτορα. Διότι τα συγκεκριμένα κάτωπτρα είναι κατασκευασμένα με γνώμονα στο να συνεργάζονται καλά με τις συγκεκριμένες λάμπες και όχι με τα LED τα οποία θα τοποθετήσουμε εμείς ως aftermarket επιλογή. Λέγοντας ότι πρέπει να το προσομοιάζετε, τι θέλω να πω. Η πηγή του φωτός, στη συγκεκριμένη περίπτωση τα φωτεινά πάνελ πάνω στην λάμπα, πρέπει να είναι στο ίδιο σημείο όπου θα ήταν και το νήμα στην λάμπα αλογόνου. Θα πρέπει δηλαδή να είναι κεντραρισμένο ακριβώς στο ίδιο σημείο. Για παράδειγμα, η απόσταση στο πάνελ της μιας μεριάς πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο κοντινή με αυτού της απέναντι. Το πάχος δηλαδή από τη μία μεριά στην άλλη να μην ξεπερνάει κατά πολύ τουλάχιστον αυτό του νήματος μιας λάμπας αλογόνου. Το ίδιο φυσικά πρέπει να ισχύει και για το ύψος. Μπορεί ακόμα και αυτά τα 2-3 χιλιοστά απόκλησης να κάνουν τεράστια διαφορά όσον αφορά τον φωτισμό. Διότι αν δεν είναι ακριβώς κεντραρισμένο το σημείο πηγής του φωτός, τότε πολύ απλά δεν θα γίνεται σωστή αντανάκλαση, με αποτέλεσμα να έχουμε είτε λιγότερο φως, είτε να μην συγκεντρώνεται σωστά και να διαχέεται οπουδήποτε, με αποτέλεσμα να τυφλώνουμε τους λοιπούς χρήστες του οδοστρώματος. Εξαιρετικά σημαντικό, παιδιά, ίσως το πιο σημαντικό, και είναι κάτι το οποίο ελάχιστοι γνωρίζουν. Και είναι το πρώτο το οποίο πρέπει να δίνουμε σημασία. Ο σχεδιασμός της λάμπας δηλαδή. Αυτά τα πραγματάκια είχα να πω για το σημερινό θέμα, φίλοι μου. Αν σας άρεσε το βίντεο και βρήκατε κάτι χρήσιμο, πατήστε το like και κάπου εδώ θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά. Μέχρι τότε να οδηγείτε προσεκτικά και να είστε όλοι καλά.